Χίσε, η πιο μερακλιώτικη ομάδα στο ίντερνετ. Η ομάδα που έχει ανακαλύψει τη σημερινή ζωή και το τρόπο ζωής του άντρα μετά το 2020 ειδικά. Χίσε, τα σέσιο, δηλαδή οι αυνανισμοί που κάνουμε βλέποντας μόνο και μόνο τρύπες στο τοίχο. Γιατί? Κορονοϊός, lockdown, καταπίεση, αγαμία, και αυτό βέβαια κατέληξε στον αυνανισμό και στον υπεραυνανισμό και στην υπερβολική αύξηση της φαντασίας των εκάστοτε αντρών, τέλος πάντων καταπιεσμένων σεξουαλικά αντρών. Γιατί traveling? Γιατί είναι η αλήθεια του άντρα σήμερα. Ριζοσπαστικός φεμινισμός, λίγο αγαμία, λίγο ασεξουαλικότητα των γυναικών σήμερα. Οι μοναδικές σεξουαλικές προσφορές είναι από travel σχεδόν. Κάνετε profile στα dating sites, Facebook dating, Bumble, OkCupid, Tinder, και σας κάνουν like μόνο travel. Άρα και να θέλεις να είσαι straight δεν μπορείς. Η υπερβολική λοιπόν αυνανιστική ορμή τώρα πια στην ομάδα Χίζε βγαίνει με τον τράβελο. Σώνο! Βλέπεις δηλαδή να γυναικοειδές, νομίζεις θα γαμίσεις, αλλά βλέπεις την Οικοσάποτη την τίμια τραβελόβερκα και την καράφλα κάτω από την περούκα να σου φοράει τη βέργα σαν προβοσκίδα ελέφαντα, αγαπητέ μου μέσο αστέ, και μετά ψάχνεις εξηγήσεις. Ζούμε σε πάρα πολύ δύσκολους καιρούς. Ζούμε σε καιρούς που αν δεν το φας θα το δώσεις. Δηλαδή η ιεραρχία φυλακής, ας πούμε. Ποιος θα μαζέψει το σαπούνι ή ποιος δεν θα μαζέψει το σαπούνι, γιατί ο τράβελος καραδοκεί. Κοροϊδά μου γλυκά. Χίσε, η πιο ειδονιστική μερακλιώτικη ομάδα στο ίντερνετ. Και αυτό γιατί οι καταστάσεις το θέλουνε. Οι καταστάσεις το θέλουν, να κάνουμε κωμωδία με τα πάντα. Γιατί η πολιτική ορθότητα σήμερα, που δεν θέλει να γελάμε με τίποτα. Η φεμιναζή που καραδοκεί να μας τσεκουρώσει και να μας τραπονάρει. Ο μπάτσος της πλάκας, της ελευθερίας του λόγου. Αλλά πας να πεις την άποψή σου σαν μικροαστάκος και παπ, το στραπώνει η τραβελόβεργα σε φημώνει. Τα πράγματα είναι πιο εφιαλτικά από ό,τι τα φανταζόμαστε. Και το μαύρο χιούμορ ίσως είναι η μοναδική αδιέξοδος. Ούτε καν έξοδος, αδιέξοδος. Τα πράγματα τελειώσανε. Τα αστεία τελειώσανε. Τώρα μόνο παπ και προβοσκίδα. Επίσης ένα άλλο θέμα. Ο μέσος άνθρωπος είμαι εδώ σπάω, μιλάω με άτομα και τέτοια, λέει θα ήθελα να έχω έτσι μια κομμενάρα, μια ωραία κοπέλα να κάνω παιδιά και τέτοια. Και εγώ απαντάω, φίλε, θα φας πρώτα τη τίμια τραβελόπερκα και από τον κόλο δεν βγαίνουν παιδιά, φίλε, μόνο κόπρανα. Τα πράγματα είναι δύσκολα, ξυπνάτε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα, οι εποχές είναι πάρα πολύ σκληρές. Στην ομάδα Χίσε γελάμε με τα πάντα. Και αυτός είναι ο σκοπός της αληθινής κωμωδίας. Τα πράγματα είναι πιο μαύρα από ό,τι τα φανταζόμαστε. Φιλιά πολλά. Αγάπες μου γλυκές.